κοπέλα μου, είναι η κοπέλα μου. Το φουφούνι μου, το φουφούνι μου. Ωραία ξεκινάει και αυτή η εκπομπή. Δώσε μια πάσα. Τι είσαι, πυθία είσαι. Έλα, θα σοβαρευτούμε τώρα. Έλα, πάμε. Συγγνώμη, σε ρωτάω τόσο. Με γράφεις, μου λες δεν σε γράφει. Και τώρα μου λες ότι με γράφεις. Θα γράφω. Με γράφεις στην κάμερα ή με γράφεις γενικά. Δεν το έχω καταλάβει. Περίμενε! Ρε, να σου κάνω μια ερώτηση. Τι θες? Πώς είναι να έχεις τόσο δυνατή φωνή? Έχεις κάνει like. Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να δουλεύω με ραξιτέχνες. Φίλοι νοικοκυράκια. Δημήτρη Αλεξανδράκη! Εδώ είμαστε, καινούριο επεισόδιο. Ντίμη Λούλου, μια νοικοκυρά σε απόγνωση. Φίλη νοικοκυράκια Θώμανα, καλώς ήρθες ξανά. Και σήμερα έχω να σου φτιάξω μια υπέροχη συνταγή. Μια πολύ υγιεινή συνταγή, γιατί έχουμε γίνει και φίτο, όπως βλέπεις. Έτσι. Όπα, κάτσε. Όχι, να μην τα δείξω ακόμα, γιατί θα κάνω reveal στο Instagram. Ακολούθαμε στο Instagram, γιατί εδώ δεν θέλω να δω ούτε ένα μήνυμα από πού είναι αυτό το φορμάκι και γενικότερα πώς βάζεις το κραγιόν σου. Ακολούθαμε εδώ στο Instagram, μπράβο, για να βλέπεις τα νέα της ημέρας. Γιατί εδώ πέρα είναι μια σοβαρή εκπομπή αυτή. Είναι μια ψυχαγωγική αλλά και σοβαρή συνάμα εκπομπή. Έχουμε συνδυάσει δηλαδή τη Ζήνα Κουτσελίνη μαζί με τον Λοζόπουλο. Ποιο Σεφερλής, δεν έχω πρόβλημα, ό,τι θέλετε. Θα φτιάξουμε σήμερα μπιφτεκάκια κοτόπουλο με βρώμη και με 2-3 πραγματάκια που θα σου πω εγώ να βγαίνουν ζουμερά, να βγαίνουν full πρωτεϊνικά και θα είναι καλύτερα από τα κλασικά μπιφτέκια. Θα γλύφεις τα δάχτυλά σου. Αλλά δεν θα σου κάνω μόνο τα μπιφτεκάκια με το κοτόπουλο. Θα σου κάνω και πουρέ καρότου. Οπότε πάρε καροτάκια, ξεκίνα το καθάρισμα. Και follow me. Λοιπόν, τι κάνετε, πώς μου είστε? Σήμερα ξέρεις, λύνουμε. Πώς το έγραψα? Λύνω γενικότερα απορίες. Επαγγελματίας. Δεν σου κάνουμε να πας στους φίλους σου. Να μην τους δείξουμε πάλι, γιατί νομίζουν ότι έχουμε πάθει και τέτοιο μαζί τους. Λύνουμε τα επαρξιακά σας. Μπαλάφα, έχεις τις ερωτήσεις του κόσμου? Υπέροχα. Πάμε λοιπόν, εδώ θα λύσουμε υπαρξιακούλια μαζί σήμερα. Κοίτα, εμείς βγήκαμε έξω, αλλά εσύ θα το δεις τώρα ότι βγήκαμε έξω, γιατί χρειαζόμασταν ξύδι για αυτή τη συνταγή. Οπότε, δείξε τι συνέβη. Πάμε! Πριν καλά, έλα ρε φίλε, τι να κάνω τώρα! Πριν καλά ξεκινήσει το γύρισμα, διακόψαμε. Γιατί ξέχασα να πάρω ξύδι, ρε γάμο. Δεν είναι δυνατόν να μην έχω ξύδι. Πάμε, προχώρα. Δεν γίνεται αλήθεια να κάνουμε μια συνταγή και να μην λείψει κάτι. Τι να κάνω! Φωνάζει η αρχή. Όποτε βάζω, νομίζω αυτό το ρατατού είναι γρουσούζικος τελικά. Ναι. Πώς πάω έτσι, πώς είμαι έτσι. Σκάτα με φράουλες. Σιγά. Λέω, θα μας το πιούν το κονιάκ με τόσο φως. Να σου πω, δεν βλέπω. Έλα, ορίστε. Στα ίδια και στα ίδια. Γιατί δεν έχεις πάλι ξύδι? Θα σου πω γιατί. Γιατί ρε φίλε, έψαχνα να βρω ένα συγκεκριμένο ξύδι τόσο καιρό και λέω, έλα, μην πάρω στο άλλο, μην πάρεις το άλλο. Εκεί δεν πήρα και επειδή πηγαίνω, έρχομαι όλη την ώρα, δεν είναι ότι μένω συνέχεια στο σπίτι. Λέω εντάξει. Όλο λέω θα πάρω ξύδι και όλο το ξεχνάω. Τη ζώνη σου βάλε! Wear your seatbelt. Δεν έχω κολλήσει ψήρες. Έχω μια ιδέα να σου πω. Θες να τρομοκρατήσουμε την μπαλάφα, την αρκούδα? Να γυρίσω στο σπίτι μόνη μου, να της πω ο Νίκος έχει λιποθυμήσει, ήρθα να σε πάρω να πάμε να τον πάρουμε ή κάτι τέτοιο. Την πέσανε κάποιοι και καλά για το Fipster και τέτοια. Κατάλαβες να κάνω ολόκληρη τέτοια. Ναι. Ποιος το τραβάει όμως? Ξεχνάς ένα βασικό τέτοιο. Το ξέχασα αυτό. Βλέπεις όλα προβλήματα που δημιουργείς. Μα εγώ. Όχι, Μαριγό. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Εσύ κοροϊδεύεις, αλλά εντάξει. Ξανά γεια σας. Ξύδι θέλουμε σήμερα, ξύδι. Του γιατρού όπως πάντα. Να πάρουμε μιλόξιδο. Θέλουμε τίποτα άλλο? Τώρα που γυρνάει, όντως σκέψου αν χρειάζεται κάτι άλλο. Δεν ξέρω. Θες τίποτα άλλο εσύ? Όχι, ρε, δεν θέλουμε. Να παίρναμε κάτι. Ένα γιαούρτι πριν το φαγητό. Άστο. Θα πάρω ένα. Όχι. Αυτό το ξύδι. Πάμε. Αντιά. Τι έγινε, σε κλείδωσα απ' έξω? Να σου πω, δεν παραγγέλνουμε τίποτα πίτσες. Να τα αφήσουμε και τα μπιφτέκια, να τα αφήσουμε κιόλας στην άκρη. Άντε ψυχούλα μου, άντε περπάτα κι εσύ. Σίγουρα θα κάνουμε. Τι είναι αυτά που λες? Με σέρωσε τη μόνη. Γιατί, παιδί μου? Να πάμε στην πίστα στα Μέγαρα, να σε βάλω μέσα στην οδηγό και να σου δείξω πώς γίνεται. Να βάλεις κολλιές. Κολλιές βάλανε τα παιδάκια. Εμείς ντριφτάρουμε. Έλα ρε το κυτρίφ. Φέρ' το κοβολόι μου, ρε. Να σου πω κάτι. Επειδή πας τα άλλα γυρίσματα και βαριέσαι. Αυτό δεν συμβαίνει εδώ με εμάς. Αυτή η αλλαγή του περιβάλλοντος. Όχι, δεν μου δίνουν ψωμί τώρα. Εσύ μου δίνεις ψωμί. Σε τσιγλάω, Ναι. Ανοίγουνε και κάτι λακκούβες και δεν τις κλείνουνε μετά την τρέλα μου. Μέσα εκάλι σου λέει μετά. Σκατά! Ναι, δείξε και το σπίτι μου. Μυστήριο το σπίτι της Δήμητρας Αλεξανδράκη. Είναι στοιχειωμένο. Έχει μια μούμια τώρα μέσα με 2 σκυλιά.
Μαλάκα, σε αγαπάμε. Και μάλιστα γυρίσαμε μαζί με το ξύδι. Το οποίο ούτε αυτό χορηγούμενο. Πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε αυτό το ρημάδο μπιφτέκι. Λοιπόν, θα ξεκινάμε τα ψυχολογικά από τώρα ή μετά. Να μην δείξω στον κόσμο τι θα φάμε σήμερα, έτσι. Να μην μπω στη διαδικασία να αρχίσω να πετσοκόβω. Θες να κάτσω εδώ με το φαΐ μπροστά και απλά να μιλάμε. Αν ήταν έτσι, τότε να κάνω όντως τη Ζήνα Κουτσελίνη χωρίς φαγητό. Να κάθομαι και να μου βγαίνουν και ψύχη να μαγειρεύω. Έλα, Ζήνα, δείξε. Πάρτα κι εσύ. Έχουμε κάνει μισή ώρα να λέμε μαλακίες. Εγώ! Εσύ με αυτήν εκεί πέρα πίσω. Πήγα και ζήτησα να μου κάνουν κοιμά σκέτο στήθος κοτόπουλο. Να βγάλουν και ό,τι άσπρα λιπάκια έχει. Οπότε εδώ πέρα έχουμε καθαρό στήθος κοτόπουλο. Ζήτησα να μου κάνουν. 3 και 3, 6 και 3. Περίπου το στο κιλό είναι, πες 800 με αυτά που κόψανε, 800 γραμμάρια. Θα σου δείξω μετά και τι κάνω. Εγώ παίρνω στήθος 1,5 κιλό κοιμά, το φτιάχνω όλα και μετά παίρνω κομματάκια από την αντικολλητική. Αντικολλητική ταινία. 1-2. Παίρνω κομματάκια από την αντικολλητική. Δεν βλέπεις, άμα με κάνετε έτσι θα πάμε. Εγώ ένα ταλέντο προσπαθώ να αναδειχθώ μέσα από αυτή την εκπομπή και εσείς μου κόβετε την τύχη. Παίρνεις αντικολλητικό χαρτί, το κόβεις σε τετραγωνάκια και τα βάζεις μετά το ένα πάνω στο άλλο στην κατάψυξη. Οπότε όποτε θέλεις, τσακ, τα βγάζεις. Δηλαδή, εγώ που δεν προλαβαίνω μέσα στην εβδομάδα πολλές φορές να μαγειρέψω, εύκολη λύση. Τα έχω έτοιμα στην κατάψυξη, τα βγάζω, τα βάζω air fryer ή φούρνο ανάλογα ή και μερικές πατατούλες που και έχει συγχώριο έτοιμο το φαγητό σου. Γιατί τα μπιφτέκια έξω βάζουν κόκαλα, βάζουν πουλιά γουρουνιών, βάζουν 1002 τέτοιες και δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ. Ναι, ρε, φίλε, η μάνα μου ξέρει τι, γι' αυτό δεν τρώγαμε σαλάμι ποτέ και γενικά το γουρουνάκι το καημένο. Γιατί μου έλεγε η μάνα μου ότι είναι από τον κόλλο και τα πουλιά των γουρουνιών και η μορταδέλα και αυτά. Χριστέ μου, θα ξεράσω. Θα μου πει πόσοι βρώμη. Άλλοι την βάζουν μέσα σε μπλέντερ και τη χτυπάνε. Εγώ την προτιμώ να το βάλω ολόκληρο στο μπιφτέκι. Σε άλλες περιπτώσεις θα σου δείξω πώς να το κάνω. Είναι πολύ ωραίο η υφή του αν το ρίξει έτσι μέσα στο κοτόπουλάκι. Οπότε πασπαλίζω από πάνω ουσιαστικά να δω λίγο να καλύπτεται αυτό και μετά συνεχίζουμε. Θα βάλω μέσα στο μπλέντερ, μπορεί να το κάνει και στο multi, μία μικρή ντοματούλα, ένα ωραίο πομοντοράκι. Αχ, μυρίζει τέλεια. Θα βάλουμε το κρεμμύδι μας, ένα κρεμμύδι, εγώ βάζω μπόλικο κρεμμύδι. Θα βάλουμε ρίγανη, θα βάλουμε μαϊντάνο, ένα ολόκληρο ματσάκι. Μαύρο πιπέρι, αλάτι, μουστάρδα, ξύδι και ελαιόλαδο. Μπορείς, άμα θέλεις, να βάλεις και πιπεριά κόκκινη για παράδειγμα. Όχι καυτερή. Να σου γίνω ακόμα και πιο ζουμερά μέσα. Αν σου αρέσει η πιπεριά, τώρα σου δείχνω την απλή τη συνταγή. Γενικά μπορείς να ρίξεις ό,τι λαχανικά θέλεις. Μπορείς να ρίξεις ακόμα και τριμμένο καρότο μέσα. Πάλι καλά που το θυμήθηκα με το φίλη μου Τερέζα αυτό. Οπότε θα ρίξουμε ένα καροτάκι μέσα. Στο πουρέ του καρότου θέλεις εκεί καμιά δεκαριά καρότα, 2 πορτοκάλια, κουρκουμά, σκόρδο, ελαιόλαδο. Θα το δούμε στην πορεία. Ξεκινάμε. Λοιπόν, για να ακούσω την ψυχασθένεια τώρα του καθενός. Έχω γεννήσει πριν 4 μήνες, έχω κουραστεί. Να σου ζήσει. Το να τα προλάβω όλα. Σπίτι, μωρό και καθόλου χρόνο. Φίλοι μου, έτσι είναι αυτά. Τα παιδιά είναι ευτυχία όταν είναι των άλλων. Δεν το ήξερες. Να, δεν ήξερες, δεν ρώταγες. Λοιπόν, εντάξει, όχι, ρε φίλε, είναι μια στιγμή στη ζωή της γυναίκας, τουλάχιστον έτσι όπως το έχω ζήσει με γυναίκες φίλες μου, την κουμπάρα μου και αυτά γύρω μου, που οι πρώτες μήνες, δηλαδή και ο πρώτος χρόνος να σου πω, αυτό το πλασματάκι έχει την ανάγκη σου, άρα πρέπει να είσαι εκεί πέρα. Μετά εννοείται θα βρείτε το ρυθμό σας, θα βρείτε το πρόγραμμά σας και η ζωή σου επίσης θα γίνει πάλι διαφορετική. Αλλά σίγουρα αλλάζει όλη σου η ζωή με το που κάνεις ένα παιδί, έτσι. Λίγο υπομονή θέλει, τον έφαγε στο γάιδαρο, η ουρά έμεινε. Μη μου σκάς καθόλου. Ναι, το καταλαβαίνω, νιώθεις κλεισμένη, νιώθεις τέτοιο. Εγώ όταν είχα σπάσει το πόδι μου και δεν μπορούσα να βγω έξω, πνιγόμουν, ρε παιδί μου άνθρωπος. Το κατανοώ. Βρες να κάνεις πράγματα τα οποία σε ευχαριστούν μέσα στη μέρα, ακόμα και στο σπίτι σου. Ακόμα και κάποιες να ζωγραφίσεις, να πάρεις τύπου τέμπερες, δηλαδή να ξεσπάσει εκεί πέρα. Προς Θεού, μην περάσεις αρνητική ενέργεια στο παιδί. Είναι λεπτές γραμμές αυτές εκεί πέρα. Next! Πώς αντιμετωπίζω την εργοδότριά μου που με πιέζει στη δουλειά. Πες μου που δουλεύεις, να έρθω να της πετάξουμε πουλιά. Όχι, λοιπόν. Άμα δεν σε ευχαριστεί η δουλειά που κάνεις, πολύ εύκολα θα σου πω να κοιτάξεις να βρεις μια άλλη καλύτερη δουλειά. Αλλά στο σήμερα ξέρω ότι δεν υπάρχουν δουλειές και δεν δίνουν και καλά χρήματα και γενικότερα έχει πάρει βάρκα νερό. Αλλά δεν μπορώ να σου πω να κάτσεις να καταπιέσεις τον εαυτό σου. Γιατί η δουλειά μας είναι μέρος της ζωής μας. Δεν μπορώ οπότε να περνάω ένα μέρος της ζωής μου κάπου που δεν περνάω καλά και με καταπιέζουν. Πρέπει να βρεις, φίλε, μια λύση. Ξεκίνα από τώρα. Δηλαδή, μη λες, τι να κάνω, τι να κάνω. Ξεκίνα να ψάχνεσαι γενικότερα και θα έρθει η ευκαιρία που με το που έρθει θα την τσιμπήσεις και θα τους πεις άντε για αφίντεζεν. Δεν τη ρωτάς κιόλας αν είναι αποδοτική η ίδια στη δουλειά και αν δίνει τον καλύτερό της σε αυτό, αν δίνει δικαιώματα στην εργοδότρια. Συγγνώμη, με πληρώνουν 100 ευρώ την ώρα? Εσένα σε πληρώνει κάποιος 100 ευρώ την ώρα? Εσένα σε πληρώνει κάποιος 100 ευρώ την ώρα για να έρθω σε συζήτηση μαζί της? Γιατί την έχω απέναντί μου, την έχω για να της κάνω αυτή την ερώτηση. Τι θα μου απαντήσει? Τροφή για σκέψη, να προβληματιστεί. Αυτό για να καταλάβουν ότι είναι σχιζοφρενής η γυναίκα, βάλτε όλα, μην τυχόν και κόψεις κάτι, θα απολυθείς. Το σχιζοφρενή σκόφτο.
Αυτό τη μοίραξα. Καθαρίζουμε την ντομάτα, την αποφλιώνουμε επίσης. Δεν τη ρίχνουμε την ντομάτα με τις φλούδες μέσα, γιατί είναι μπλιάχ. Δεν έχει ωραία υφή μετά, ρε παιδί μου. Σου πάω, άμα τραβάς από εκεί, να μαζέψεις το χάλι με τα καλώδια που έχεις κάνει από εδώ. Δηλαδή τους κάνω και μαθήματα τώρα. Δεν μπορούσα να έχω δύο άνθρωπους σαν εμένα, Θεέ μου. Όχι, δεν θέλω. Τι είναι Νικολιό μου, τι είναι Νικολάκη μου. Ο Νικολάκης έχει και γίνεται εκδικητικός. Γράψε με εδώ από κάτω, άμα ενδιαφέρεσαι για κάμερα, για ήχο. Άσε ρε μαλάκα, άσε ρε. Θα διαγράφει τα σχόλιά σας, είμαι σίγουρη. Στείλε μου στο Instagram. Λοιπόν, και αφού ξεφλούδησα την ντοματούλα μου, τη ρίχνω και αυτήν εδώ μέσα στο blender. Τσακ, τσακ, τσακ. Θα πεις ερωτήσεις, θα ρωτήσεις τι ρώτησε ο κόσμος ή ψάχνεις να μου πεις δικά σου ψυχολογικά να στα λύσω. Εσύ που τα δημιουργείς, τι να μου λύσεις, ρε. Εγώ, εδώ πέρα η χαρά της ζωής. Μη μου στραβάς. Καλά! Καθαρίζω ένα καρότο τώρα. Πρέπει να βρω έναν άνθρωπο, να βοηθάει αυτόν τον άνθρωπο που να βοηθάει αυτός ο άνθρωπος εμάς. Αχ, εγώ έξερες γι' αυτό άνοσό μου και είμαι χάλια. Και γι' αυτό γελάς τόση ώρα πολύ μαλακισμένη. Όχι γι' αυτό. Τι να απαντήσουμε στον άνθρωπο τώρα. Πήγε να κάνεις κρυοθεραπεία. Τι λες μωρή τρελή, ψυχοθεραπεία να κάνει. Γι' αυτό αυτοάνωσα, βοηθάει Για το αυτοάνωσο βοηθάει η κρυοθεραπεία, η κρυοσάουνα που πάω και μένω σημείο 160. Βοηθάει στα αυτοάνωσα, βοηθάει στην ψωρίαση, βοηθάει. Είχα κάνει αιμάτωμα μέσα στο μη και με βοήθησε. Υπέφερα 10 μέρες, δεν μπορούσε ούτε ο γιατρός τίποτα κανείς να με κάνει καλά. Μπήκα μέσα για 3 λεπτά. Εκεί που έχεις τα προβλήματα, νιώθεις σαν χιλιάδες μαχαίρια ή μυρμήγκια, αλλά είναι υποφερτό. Εξαρτάται όμως και τι αυτοάνωσο, έτσι. Αν είναι δερματικό. Ας πάει να δοκιμάσει την κρυοθεραπεία, δηλαδή, ωραία. Θες να έρθεις εσύ εδώ πέρα, κάνει εσύ την εκπομπή, αλλά φτιάξει σίγουρα τα μπιφτέκια. Εγώ δεν δίνω συμβουλές, εσύ τι πετάγεσαι. Εντάξει, ρε μιλεύε και. Νίκο, πάρε να διαβάσεις ερωτήσεις. Δεν αντέχω άλλο στο κρεβάτι 3 μήνες μετά από τροχαίο και έχω νεύρα πολλά. Ρε, ο κόσμος σου λέει ότι πεθαίνει στον δρόμο, ότι έχει αυτοάνωσα και εσύ γελάς, μαλάκα. Ειλικρινά, πόσο ανέστητη είσαι. Βάζω και τα καρότα στο μπλέντερ. Με σένα γελάω. Παναγία μου, τι μας έτυχε βραδιάτικα. Ο πρώην είναι ηθοποιός, εγώ θεατρολόγος και φέτος θα είμαστε στο ίδιο θέατρο. Τι να κάνω. Ο Αϊβάζης με την Κορινθίου το στείλανε. Ωραία. Θα του δείξει να περνάει από μπροστά. Πόσο καλά περνά αγόρι σε σένα, αγόρι μου. Έλα, φυλάκια και αέρα στα πανιά σας. Εκτός αν μωρέ φούρκα του έχει κάνει τίποτα του παιδιού εσύ. Οπότε σκύβε κεφάλι και φεύγα. Μπήκε και εκεί μέσα μου. Πεθερά, δεν ενοχλεί εμένα, αλλά τον γιο της κάθε μέρα. 5 τηλέφωνα να μάθει τα πάντα. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Στο σήμερα κάνω το σταυρό μου για την πεθερά που έχω. Είναι λες και έπεσα από ουρανοξύστη και στάθηκα με τα δυο μου πόδια έτσι όρθια και έχω σωθεί. Επειδή έχω γνωρίσει μητέρες πρώην συντρόφων και αυτά, παιδιά μόνο μία ήτανε. Πώς ήταν η κακιά πεθερά, η θανάσιμη πεθερά που έβλεπες 7 θανάσιμες πεθερές. Ήταν αυτό το πράγμα. Παναγία μου και Χριστέ μου η γυναίκα. Δηλαδή τόση συμπυκνωμένη και συρρυκνωμένη. Γιατί κακία σε άνθρωπο δεν έχεις δει ποτέ σου, φίλε. Μιλάμε για κακία. Ρε, μου κλέψε μέχρι και τα κουζινικά της γιαγιάς μου. Μιλάμε αδιανόητο πράγμα. Μου έπαιρνε τις κολόνιες, μου έμπαινε μέσα. Άνοιγε την τσάντα μου, έψαχνε τα πράγματά μου. Μιλάμε για ελεεινά πράγματα. Μία πεθερά. Κακά. Μακριά από εμάς. Παναγία μου. Και μια μέρα δεν θυμάμαι που λέω: είναι δυνατόν, πόσο ακόμα να αντέξω από αυτόν τον άνθρωπο. Και μπαίνει και λέει: με ζηλεύεις. Τι να ζηλέψω, λέω: τα νιάτα σου, τον boy σου για την ομορφιά σου. Ή ότι έχεις έναν άντρα και σου λέει: σκάσε ζώντα να μιλήσεις, δεν ξέρεις. Sorry, not sorry, peaches. Παναγιά μου, πόσο γλιτώνει ο Θεός, ρε φίλε, να είσαι καλά, μεγαλοδύναμη. Άκουσέ με, αν δεν είναι καλή πεθερά, έξω από το σπίτι. Γιατί εκεί είσαι εσύ και ο άντρας σου. Έξω από το σπίτι. Αν η άλλη δεν είναι να σέβεται το χώρο σας, να σέβεται την προσωπική σας ζωή, έξω από το σπίτι, έξω από τη ζωή μας. Δεν έχει να κάνει επειδή είναι συγγενής ξέματος. Σκατά να φάει, άμα δεν ξέρει να συμπεριφέρεται. Έξαλλη γίνομαι τώρα. Παρακάτω. Τι άλλο ήθελα να βάλω εγώ εδώ μέσα. Μαϊντανό. Λέγε. Είμαι ταξίδι με το αγόρι μου και δεν θέλει να βγούμε φωτογραφίες. Σαν να ακούω τον Αλεξάνδρου με την Τούνη. Σαν να ακούω τον άντρα το δικό μου με μένα. Έλα ρε αγάπη μου. Εντάξει, εγώ δεν τον ζορίζω η αλήθεια. Του 1-2 με βγάζει ο καλός μου. Όχι, αλήθεια με βγάζει. Όποτε του έχω ζητήσει ποτέ. Εδώ τον είχα βάλει με στη θάλασσα, ρε φίλε, μέσα από το νερό και του έλεγα κάτσε εκεί πέρα για να κάνω υποβρύχια λήψη. Κόντεψα να τον πνίξω και αυτό έκατσε ο κακομοίς. Άρη Δημητράκη μου, ψυχή μου. Εντάξει, ρε φίλε, δεν το θεωρώ πρόβλημα αυτό. Δηλαδή αυτό εσένα είναι το πρόβλημά σου. Ότι ο γκόμενος δεν θέλει να βγάλει φωτογραφίες. Σοβαρά τώρα, σταμάτα ένα περαστικό και πες του βγάλει με 5-6 φωτογραφίες. Και αν δεν σ' αρέσουν, σταμάτα τον επόμενο περαστικό. Βάζετε προβλήματα, ρε φίλε. Δεν έχετε προβλήματα και προσπαθείτε να δημιουργήσετε προβλήματα. Με κάνετε τρελή ώρες. Πού το βάζω μόνο με τα κλονάρια και εγώ εδώ μέσα στο Μαϊντανό. Σκάσε εσύ. Συνέχισε. Να σκάσω ή να συνεχίσω. Να συνεχίσεις. Μα τις ακούω τώρα, τις κλαψομούνες όλες δηλαδή. Η άλλη κακομοίρα ψάχνει να βρει εδώ από πίσω γκόμενο 30 χρόνια. Τι λες, μωρή! Τέχει 30 χρόνια και εσύ σε ενοχλεί που έχεις τον γκόμενο και δεν σε βγάζει φωτογραφίες. Μπλοκ!
Στην Κική να πας. Ρε μαλάκα, δεν τραβάμε Κική εκπομπή σήμερα. Δεν ξέρω, τα έχω πάρει στο κρανίο, συνέχισε. Πόσο πολύ με επηρεάζουν στη ζωή μου οι τοξικοί και επιβλητικοί. Να τους διώξεις. Και σύζυγος. Στο καλό να πάνε, έξω την πόρτα, κλωτσάκι έξω. Τι θέλεις να έχεις να θυμάσαι μεγαλώνοντας τη ζωή σου, ότι πέραγες σκατά τα προηγούμενα χρόνια. Δεν θέλεις να έχεις να θυμάσαι γεμάτη ζωή με ωραίους ανθρώπους γύρω σου, εμπειρίες, τρέλες, ομορφιές. Δεν θες να θυμάσαι αυτό. Και δεν χρειάζεται να έχεις λεφτά για αυτό, γαμώ το Μαϊντανό. Δεν χρειάζεται να έχεις λεφτά για αυτό. Ψυχή χρειάζεται να έχεις. Αλλά κόψει την παρέα με την κουμπάρα. Αλλά έχω υδρώσει, ρε. Έχω γίνει. Εξάλλου έχω γίνει. Δεν ξέρω γιατί. Η μπαλάφα αυτή, φίλε, να ξέρεις, με φουρκίζει. Λέγε άλλη ερώτηση. Μα με έλεγε για το αυτό, άνωσε και γέλαγε 3 ώρες. Το κόψεις αυτό, ναι, καλά, εντάξει, μη φας, έχει σκύλο. Γιατί οι περισσότεροι άντρες είναι μαλάκες? Γιατί οι περισσότερες γυναίκες είναι καριόλες. Μπράβο! Μπράβο! Δεν είναι ότι είναι έτσι όλοι οι άντρες. Όπως και κάποιες γυναίκες. Φίλες σας που έχετε τύχει, σίγουρα έχω εδώ μέσα πολλές που την έχετε πατήσει από φίλες, από κουνιάδες, από έτσι, από αλλιώς. Δεν είναι. Όλοι οι άνθρωποι δεν έχει να κάνει με άντρα και γυναίκα. Έχει να κάνει με τον άνθρωπο. Δεν έχει να κάνει με ποιικότητα, από πού είναι, αν είναι από την Κίνα, την Ιταλία, την Αλβανία, την Ουγγαρία, την Ελλάδα. Έχει να κάνει στον άνθρωπο. Πάντως σε όλες τις χώρες θα βρεις και τους καλούς τους ανθρώπους, αλλά θα βρεις και ανθρώπους οι οποίοι δεν είναι καλοί. Πώς βλέπεις έναν άνθρωπο, γιατί ρε φίλε, με ένα δικό μου άντρα, αλήθεια σου μιλάω. Άστο, δεν θέλω να πω για το δικό μου άντρα, αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι εδώ μέσα έχουν συναίσθημα. Δεν είναι κενά κουφάρια. Μήπως κοιτάς εσύ κάπου λάθος? Και αυτό το λέω όχι μόνο σε εσάς καλοί μου νοικοκυρές, αλλά και στα αγόρια που μπορεί να μας παρακολουθούν εδώ πέρα. Μήπως κοιτάτε κάπου λάθος? Μήπως έχετε το ιδανικό σενάριο πάλι, όπως είχαμε πει, το μυαλουδάκι σας και θέλετε εσείς τετραγωνισμένα τα πάντα? Γιατί δεν είναι έτσι οι σχέσεις. Αυτό την αλλαγή συναισθήματος που κάνω, την εναλλαγή συναισθήματος, να θυμάστε, μια μέρα θα έρθουν εδώ πέρα ψυχέτρια απ' έξω, θα χτυπάνε την πόρτα και θα τρέχουμε να φύγουμε από την ταράτσα. Γεια, συνέχισε. Είμαι νοσοκομείο τους τελευταίους μήνες για χημειοθεραπεία. Μόνο κουράγιο μπορούμε να πούμε σε αυτόν τον άνθρωπο και σε κάθε άνθρωπο που είναι εκεί έξω και παλεύει με την κακιά την αρρώστια. Εγώ θα σου πω, επειδή είχα ζήσει δίπλα σε έναν άνθρωπο αυτήν όλη τη μετάβαση, έγινε καλά αυτός ο άνθρωπος, δεν τα παράτησε. Δεν έχασε τη θετική του ενέργεια, δεν έχασε την ψυχολογία του. Και ένα πράγμα που μας είπε ο γιατρός τότε εκεί στη Γερμανία που ήμασταν, τον ευχαριστούσαμε που του έσωσε τη ζωή, ας πούμε, και λέει ο γιατρός ότι πες του ότι μόνος του έσωσε τη ζωή του. Διότι δεν τα παράτησε, δεν λύγησε και κατάφερε και πέρασε όλο αυτό το γολγοθά. Οπότε μη λυγίζεις. Η ζωή είναι ωραία, πάλεψέ το. Είναι ο πιο δύσκολος αγώνας, αλλά μπορείς να τον βγάλεις, φίλε. Γιατί θες περισσότερο να ζήσεις. Και να ζήσεις για εσένα πρώτα απ' όλα και για τους ανθρώπους που σε αγαπάνε. Έχουν στείλει αρκετές μαμάδες που είναι μονογονεϊκές και σχολιάζουν όλες ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να μεγαλώνεις μόνη σου ένα παιδί. Σαφέστατα. Εδώ ένα σκυλί είναι μόνο δύσκολο να το μεγαλώνεις. Πόσο μάλλον ένα παιδί. Εννοείται. Και εγώ έχω πολλές φίλες οι οποίες μεγαλώνουν μόνοι τα παιδιά τους. Γιατί οι άντρες τους ξαφνικά θυμήθηκαν. Να, από αυτούς που λέγατε πριν. Θυμήθηκαν ότι δεν έχουν ζήσει την παιδική τους ηλικία. Φιλάκια. Είναι πολύ λυπηρό. Αλήθεια είναι πολύ λυπηρό. Είναι λυπηρό γενικότερα τα παιδιά να μεγαλώνουν και με τους δύο γονείς. Αλλά άμα οι δύο γονείς γίνονται τοξικοί προς το παιδί, καλύτερα να μεγαλώνει ένας άνθρωπος το παιδί. Δύναμη. Δεν μπορώ να. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να μπω στα παπούτσια σου, αλλά σίγουρα από αυτό που βλέπω γύρω μου, από φίλες μου, είναι το πιο δύσκολο πράγμα στον κόσμο. Να έχεις φέρει έναν άνθρωπο, να τον έχεις φέρει στη ζωή, να πρέπει να του δώσεις παιδεία, να τον διδάξεις καλά πράγματα, να διαμορφώσεις έναν άνθρωπο, ρε παιδί μου, για αυτή την κοινωνία. Να κάνεις όλη αυτή τη δουλειά μόνος και να πρέπει και να συντηρείς αυτό το παιδί και να κάνεις και την άλλη τη δουλειά παράλληλα. Είναι δύσκολο. Βγάζω το καπέλο, τα respect μου σε όσες γυναίκες κάνουν αυτό το πράγμα. Με ενοχλεί που πλέον οι άνθρωποι δεν είναι άνθρωποι και κρίνουν. Έχω νεύρα γενικά. Δεν χρειάζεται να έχεις νεύρα, γιατί σημαίνει ότι αυτό που κάνουν πιάνει σε σένα. Θα σου πω κάτι. Όταν εγώ αισθάνομαι κάτι άσχημο για σένα, εσύ νιώθεις τίποτα, εμένα με βρίζει η ψυχή μου. Εγώ γίνομαι χάλια, εγώ γίνομαι αυτό. Οπότε πέτα χαρτά το ψυχούλα μου από εδώ να μπει και από εδώ να βγει. Άσους να τρώγονται μέσα τους, να καίγεται η ψυχή τους και εσύ παίρνα καλά. Δέσε το Μαϊντανό και πάμε τσάμι, κομμαντήλι. Ποιος είναι καλέ? Και βλέπω εγώ τόση ώρα κάποιον από εκεί. Δηλαδή δεν μπορείς να χτυπήσεις. Γιάννη, σε είδα και χαίστηκα πάνω. Μα κάθεται εκεί πέρα έτσι σαν τη μούμια. Ναι, μωρέ, και μπήκες εσύ στο στούντιο εδώ της Κορομιλά και να μην τη διακόψεις. Να μην δώσεις το αυτοκίνητο. Χάλασε την κλήρωση. Με νεγάκι. Έλα και Κορομιλά. Σε παρακαλώ. Πόσο Μαϊντανό έχω ρίξει. Συνεχίζω. Τι! Με θυμήθηκε ο πλούσιος ο θείος μου και μου αφήνει περιουσία να πάω να μείνω εκεί. Τι να κάνω? Είπε ότι κάποιος του άφησε κληρονομιά ο θείος του και δεν ξέρει αν θα την αποδεχτεί ή όχι. Γιατί πρέπει να πάει να μείνει εκεί. Θέλεις να μας το μεταβιβάσεις εμάς εδώ πέρα να κάνεις χορηγία στο κανάλι? Αν δεν τη θέλεις, να πας εκεί. Τι ακούω, ρε φίλε τώρα? Κάποια άλλου του χάριζε ένα γάιδρα και του τον κοίταγε στα δόντια. Όπως με τα giveaway στο Instagram. Ρε πας καλά, ρε, σου δίνουν και δώρο. Διαιταιρείες όλοι, εμείς όλοι σου κάνουμε δώρο και κάθεσαι να σχολιάσεις κιόλας. Γιατί δεν το έχετε μόνο follow, αλλά έχετε βάλει να κάνουμε και tag? Ποτέ σου! Πάρ' τον Νίκο, πάρ' τον, πες εσύ τις ερωτήσεις, γιατί αυτή εδώ έχει πάθει
τρελία σήμερα. Τι έκανα εγώ τώρα. Δεν κάνεις για τίποτα. Κάνεις για τα μισά. Ηλίδια. Τι κάνεις, Γιάννη? Εσύ θα το πάρει. Κάτσε. Μάμα, να πάω πίσω πρέπει να τάσεις τα μικρά. Αλλά εδώ πέρα δεν τους βλέπεις σήμερα. Έχουν κάνει Luna Park. Δεν είναι εκπομπή αυτή σήμερα. Δεν είναι η τσάντα με τα giveaway και το κινητό μέσα. Ακούσατε, έρχεται giveaway Instagram. Έχω τώρα και Χριστούγεννα από όπου δεν καταλαβαίνεις τι σας ετοιμάζω. Πρώτη μέρα του χρόνου. Τι κινητά, τι PlayStation, τι. Τα έχουμε 5 χρόνια, ακόμη καμία πρόταση. Με ποια τα έχεις 5 χρόνια? Να τον σκοτώσω Α. ή να κάνω υπομονή. Λοιπόν, εγώ φεύγω από το Αφού κανάλι. ξέρετε, έχει ένα χρόνο. Χάρηκα για τη συνεργασία. Έλα, λέγε, μην βγάζεις τα καλώδια. Όχι, να φύγεις. Ούτε να το σκοτώσεις να πας στη φυλακή. Στην πενταετία δηλαδή είναι το τέτοιο. Εμένα φίλο άντρας μου, Όχι. την πρότασιά μου την έκανε στον 1 χρόνο. Ωραία. Τώρα, άμα θέλει να γίνει κυρία Κοκοβίκου και να κάτσει εκεί 10 χρόνια στεφάνο, τι να κάτσει, δεν έχω πρόβλημα. Χαίστηκα. Στο δικό μου κεφάλι είναι. Το δικό της είναι. Όχι, αλλά δεν θεώρησε ένα διάστημα, ας πούμε, normal. Τι έγινε, Νικολάκη, μας ορίζει ο χρόνος. Τι έγινε, Νικολάκη. Είμαι πολύ μακριά από αυτό αυτή τη στιγμή, ούτως ή άλλως εγώ. Αυτά θα τα αφήσεις στο μοντάζ, Νικολάκη. Τα έχω συζητήσει εγώ με τη. Αν είναι αυτός είναι. Αν δεν είναι, θα είναι άλλος. Πόσο μαϊντάνο μπορεί να έχω καθαρίσει σήμερα? Τελειώσαμε και με το μαϊντανούλι μας. Θα τα βάλουμε όλα αυτά τώρα στο μίξερ μας να χτυπηθούν για να τα ρίξουμε με το κοτόπουλο και τη βρώμη. Για να πλάσουμε τα ωραία μας τα μπιφτεκάκια. Ο άντρας μου δεν είναι εκδηλωτικός στα συναισθήματα. Τι να κάνω. Άμα στο δείχνει όμως με πράξεις, ρε φίλε, δεν πειράζει. Κι εγώ έτσι είμαι, να ξέρεις. Χαρά στη γυναίκα που θα σε πάρει και σένα. Sorry. Κοίταξε, είναι ωραίο να εκφράζουμε τα συναισθήματά μας. Δηλαδή, γιατί άμα το νιώθεις να μην το πεις στον άλλον μια τρυφερή στιγμή. Δηλαδή, εμείς με τον Δημήτρη μου λέει και το λέμε συνέχεια ο ένας τον άλλον. Το πρωί ξυπνάμε αγκαλίτσα και ας πούμε λέμε έτσι, το βράδυ. Κατάλαβες, είναι ωραίο να εκφράζεις το συναισθημά σου. Δείχνεις το νιάξιμο, αλλά φυσικά δεν είναι ωραίο ούτε μόνο απλά να το λες να μην το δείχνεις, ούτε να το δείχνεις και να μην το λες. Αφαιθείτε ρε παιδιά, αφήστε τους εαυτούς σας. Δηλαδή, τι σας κρατάει. Ο φόβος καταστρέφει τον έρωτα, την αγάπη, καταστρέφει τα πάντα. Γίνεται αυθόρμητη. Πώς μπορεί κάποιος να συγχωρέσει τον εαυτό του για λάθη που έκανε στο παρελθόν? Έρχεται μέσα από την ψυχοθεραπεία. Να σου πω γιατί. Γιατί έτσι πρέπει να αρχίσεις να μαθαίνεις καλύτερα τον εαυτό σου, να μάθεις να διαχειρίζεσαι καλύτερα τον εαυτό σου και μετά από ένα σημείο θα μπορείς να ελέγχεις τον ίδιο σου τον εαυτό. Δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Θέλει χρόνο, έτσι. Και εγώ έχω κάνει λάθη στο παρελθόν και βέβαια έλεγα πολλές φορές γιατί το ένα το άλλο. Όχι. Αγκαλιάζω τα λάθη μου, μαθαίνω από αυτά, δεν επαναλαμβάνω τα ίδια, εξελίσσομαι και γίνομαι καλύτερη. Το αγόρι μου δεν θέλει να βγούμε μαζί φωτογραφία. Δεν θέλει να βγει βγαίνουμε μαζί φωτογραφίες γενικά. Δεν καταλαβαίνεις ότι κάτι βρωμάει εδώ πέρα. Μέχρι και εγώ το μυρίζω που είμαι στην άλλη άκρη αυτή τη στιγμούλα. Εσύ που είσαι δίπλα του, δεν ζέχνεις! Για όνομα του Θεού και της Παναγίας, εκτός αν δεν του αρέσουν τα social media. Αν έχει όμως Instagram και ανεβάζει, σημαίνει δεν θέλει μαζί σου. Τρέχα! Κατάλαβες. Αν δεν έχει social media, σημαίνει ότι δεν γουστάρει τέτοιο. Αλλά μπορεί να βγάζει φωτογραφίες να τις έχετε οι δυο σας. Πρέπει να ανεβάσει, θεωρείς? Αν δεν του αρέσουν τα social media και δεν έχει και ο ίδιος social media, όχι να μην ανεβάσουν. Αν όμως έχει social media και ανεβάζει μόνος του γλαρινό γαμπρός και γεια σας και έλα εδώ. Next, το επόμενος. Επόμενος ρε, έλα τώρα. Τους παρακαλάμε κιόλας. Πολεμική διάθεση σήμερα. Γιάννη μου, να σε κεράσουμε τίποτα. Να πιω λίγο νερό, έχουν κακανιάσει. Ωραία, τα έχουμε όλα στο blender μας και τώρα πάμε να τα ανακατέψουμε. Αχ, τι ωραία που μυρίζει, δεν ξέρεις. Τέλειο, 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 μπράβο. Αδειάζουμε εδώ μέσα, τέλεια. Απ' το κρεμμύδι. Τώρα εδώ θα βάλω λίγο μουστάρντας. Έτσι ένα τάκ τάκ τάκ. Αυτό και πολύ είναι. Θα βάλω λίγο ελαιόλαδο. Έτσι με το μάτι δεν χρειάζεσαι πάρα πολύ. Αυτό είναι. Θα βάλω λίγο ξύδι. Το βλέπεις με το μάτι ρε φίλε. Λοιπόν, βάζεις ρίγανη μπόλικη. Εγώ σου έχω ριγανίτσα από τον αδερφό μου. Ρε Αντρέα, μου έχεις αφήσει ξυλαράκια όμως μέσα εδώ την τρέλα μου μέσα. Could you be love? Oh yeah. Δεν είναι ριγανάτο, είναι αντάλλο. Το βαπόρι απ' τη Μερσία, το βαπόρι απ' τη Μερσία, πιάστηκε στην Κορινθία. Ας το μην πούμε παρακάτω, γιατί θα μας κλείσει το Ισουρού. Είδες, σου έλεγα ότι θα μας κλείσει το Ισουρού και λες δεν έχετε YouTube Ισουρού. Έχει. Αχ, να βάλουμε κανένα λαϊκό, κανένα έτσι. Είναι και αρίτα και αρίτα. Να πω μια. Μα να πεις ότι θες χαίστηκα. Ωραία συμπεριφορά σου προς το συνεργάτη σου. Μίλα μου γι' αυτό λίγο, ναι. Το προσπεράμε αυτό. Ζήτα και συγγνώμη. Του Νικολάκη μου! Τι να κάνω
που η δική μου. Εντάξει! Μαλάκα είναι τρομερά ζήλια ρε γκόμενα. Λοιπόν, αφού βάλαμε τη ρίγανη, βάζουμε μαύρο πιπέρι, βάζουμε αλατάκι, βάζουμε ένα αυγουλάκι. Το βαπόρι απ' την Περσία, το βαπόρι απ' την Περσία. Και μπορείς αν θέλεις να βάλεις και λίγο μπούκοβο μέσα, έτσι λίγο να κάνει ένα spice, ένα τάκ, γιατί εδώ οι καλεσμένοι που θα φάνε μετά δεν θέλουν. Άρα μπούκοβο φούλα ξέρεις. Και ρίχνω και λίγο καρύκευμα. Αυτό είναι προαιρετικό, δεν χρειάζεται. Έτσι ίσα ίσα για μια εσάνς. Το γουστάρεις εσύ να είναι έτσι μερακλίδικο. Και πάμε τώρα, καλή μου νοικοκυρά, να ανακατέψουμε. Μπαλαφά! Τι κάνω, ορίστε, με έχει τρελάνει ρε μαλάκα η γυναίκα, με έχει τρελάνει. Απολύεσαι! Πού είναι το ψαλίδι? Εδώ το είχα. Έρχεται ο άλλος, μου τα κάνει πουτάνα μέσα. Έρχεται η άλλη, μου τα κάνει άνω κάτω μέσα. Εσύ! Εγώ δεν αγγίζω τίποτα. Λοιπόν, το κάνουμε έτσι, το χαρτί, το αντικολλητικό και μετά το κάνουμε έτσι. Για να σου κάτσει καλά. Ναι, το σαλακώνεις και το βάζεις έτσι. Πουτανιά αυτή μεγάλη, ωραία. Λοιπόν, και μετά όσα σου περισσέψουν από εδώ πέρα και δεν θες να τα φας όλα, για να τα βάλεις στην κατάψυξη, κόβεις εδώ στη μέση και κόβεις αυτά εδώ τα τετράγωνα. Κόβεις τέτοια. Τάκ, βάζεις το ένα μπιφτέκι εδώ. Ναι. Βάζεις μετά την κολλητική από πάνω, βάζεις το επόμενο μπιφτέκι. Και πάει ούτω καθεξής. Και στείνεις το ένα μετά το άλλο. Θα πιάνεις όπως είναι, κάνεις πουγγί, ένα μεγάλο αντικολλητικό χαρτί και τα βάζεις. Ένα πουγγί, ένα πουγγί, ένα πουγγί. Γιατί όλα θα έχουν διαχωριστικό. Έτσι και βάλεις το ένα μπιφτέκι πάνω στο άλλο, θα κολλήσουν και θα βγει χάλι μαύρο. Και μετά κάνεις αυτό, ξεκολλάει το ένα μετά άλλο και παίρνεις όσο θέλεις από την κατάψυξη. Τα βάζεις μέσα, φυλάκια, γεια σας. Και βάζουμε καινούρια γαντάκια. Να πάμε να ξεκινήσουμε να πλάθουμε κουλουράκια, μπιφτεκάκια. Η παραγωγή δεν θα πρέπει να μου φέρνει ωραία γάντια. Εύξηνος πόντος. Εγώ η παραγωγή σου βάζει το calendar και το ξεχνάς. Η παραγωγή σου είναι ξαπλωμένη στη στιγμή του καναπέ σου. Ξεκινάμε το ανακάτεμα. Έτσι, ωραία, να πάνε παντού ωραία, ωραία τα υλικά μαζί με το κοτοπουλάκι μας, τη βρώμη μας, το μαϊντανό μας, το καροτάκι μας, το ματούλα μας, λαδάκι μου, σταρδίτσα, όπου μυρίζει εκπληκτικά. Αλήθεια σου μιλάω, μυρίζει εκπληκτικά. Ίσως θα πρέπει να είχαμε βάλει και μία κόκκινη πιπερίτσα μέσα, να τελειώναμε ρε παιδί μου και αυτή στο blender. Θα του δίνει ακόμα κάτι. Πω, τι έχω εγώ και τι φτιάχνω. Δεν ξέρεις τι ζουμερό μπιφτέκι θα βγει αυτό εδώ πέρα. Είναι κάτι το οποίο μπορείς να το δώσεις και σε μικρό παιδί και σε άτομα τρίτης ηλικίας. Είναι πάρα πολύ υγιεινό και πολύ θρεπτικό. Κοίτα, βλέπεις με τη σπατουλίτσα, δεν χρειάζεται να βάλω χέρι μέσα. Μόνο στο πλάσιμο μετά. Κάτσε, θα του ρίξω ένα τσίκι κουακεράκι ακόμα. Το βλέπω λίγο υδαρή, λίγο. Τι κάνεις όταν η οικογένειά σου είναι τοξική για θέματα δικά σου που αφορούν τη ζωή σου? Φεύγεις. Δεν μένεις ποτέ. Φεύγεις μακριά. Φεύγεις. Παλεύεις μία, παλεύεις δύο, παλεύεις τρεις. Αλλά από τη στιγμή που βλέπεις ότι δεν γίνεται και σε αφήνει πίσω στη ζωή σου όλο αυτό, σε καταρακώνει συναισθηματικά, φεύγεις αλήθεια. Να ξέρεις και άμα μπορείς από μακριά να βοηθάς να κάνεις κάτι τέτοιο, αλλά από τη στιγμή που κοντά σου δεν σε αφήνουν να εξελιχθείς, φεύγεις μακριά. Καλά, δεν είναι εύκολο. Όχι, δεν σου λέω ότι είναι εύκολο. Κι εγώ έφτασα στα 34 μου για να βάλω κάποια όρια και να πω ότι ξέρεις κάτι, τέρμα σε κάποια πράγματα. Λίγο την απόσταση, μπας και μπορέσω επιτέλους να κάνω προκοπή στη ζωή μου. Και δεν γίνεται, κάποια πράγματα φαίνονται. Κάνε μια δοκιμή να φύγεις λίγο και το βλέπεις. Επειδή εγώ είδα τεράστια διαφορά, γι' αυτό το λέω. Είναι δύσκολες, ρε φίλε, οι σχέσεις παιδιά, γονείς, θείοι, παππούδες, όλα αυτά είναι δύσκολα. Σίγουρα χρειάζεται κάποιος ειδικός, ένας σύμβουλος, ένας ψυχολόγος, κάτι που να μπορέσει και να σε καθοδηγήσει καλύτερα, γιατί φυσικά σε εκείνον θα κάτσεις να του πεις και όλη την ιστορία πώς έχει. Γι' αυτό το ένα φεύγα που μπορεί να λέω εγώ, δεν ξέρω και την ακριβή κατάσταση. Αλλά αν νιώθεις ότι μένεις πίσω, τρέχεις, δεν φεύγεις, τρέχεις. Άνοιξε την τζαβιέ έξω, μωρή, κλαψουρίζεις το σκύλι, δεν την ακούς. Πώς ήταν η ζωή σου πριν το κατοικίδιο? Κατοικίδιο είσαι. Θα πει στην Άιζα κατοικίδιο το παιδί μου. Συγγνώμη, πώς ήταν η ζωή χωρίς παιδί? Η Άιζα είναι ό,τι καλύτερο έχει συμβεί στη ζωή μου, πραγματικά. Η Άιζα είναι όλη μου η ζωή. Την έχω λατρεία την Άιζα, την έχω ψύχωση την Άιζα. Είναι το παιδί μου. Καταλαβαίνόμαστε, συνεννοούμαστε. Είναι υπέροχη η σύνδεση που έχω με την Άιζα. Και η Κιάρα είναι το μικρό παιδί, αλλά είναι. Έχουμε την Άιζα το παιδί και του πήραμε σκυλί την Κιάρα. Γιατί είναι φίλε, είναι φουφούνι τόσο και νομίζω ότι είναι τσοπάνης. Πηδάει τις μάντρες, πηγαίνει σκάβει. Κάθεται και μασάει ξερά κλαδιά, ρε. Δεν πάει καλά, ρε, το σκυλί σου, λέω. Αφού είναι σκυλί σου, πώς θα ήταν? Ναι, καλά, η Άιζα είναι το παιδί. Και αυτή είναι το σκυλί του παιδιού μου. Λοιπόν, ξεκινάμε να πλάθουμε. Έχεις νευράκια.
Είμαι μια χαρά. Τι να κάνω που οι γονείς... Πεινάω! Φτιάξε να φάμε πια! Μα δεν με έχετε αφήσει, πεινάω! Ωραία, η δύσμηρη, πεινάει, μιλάω. πεινάει! Λοιπόν, πάμε να πλάσουμε μπιφτεκάκια τώρα. Πλάθω μπιφτεκάκια με τα δυο χεράκια. Ωραία, ωραία. Δεν τα θέλεις να τα κάνεις πολύ τεράστια. Τάκ, τάκ, τάκ. Το βάζουμε εδώ. Έτοιμο ένα μπιφτεκάκι. Συνεχίζουμε. Τι να κάνω που οι γονείς μου δεν θέλουν το αγόρι μου που Βλέπεις, οι περισσότεροι έχουν θέματα με τους γονείς τους, φίλε. Για συνέχισε. που έχουμε 10 χρόνια διαφορά και είναι Αλβανός. Αλλά εγώ το βλέπω σοβαρά. Ωραία, και τι πειράζει. Οι γονείς της θα τον πάρουν για εκείνη. Σαν θέλει νύφη και ο γαμπρός, τύφλα να έχει πεθαρά και πεθερόζωνε, ψυχή Φαντάζομαι μου. αναφέρει Την υπηκότητα. Την υπηκότητα ότι Και αν είναι καλός άνθρωπος, εγώ φίλε, έχουν πρόβλημα. που έχω τη Γιούλη και με βοηθάει τόσα χρόνια και είμαστε μαζί τα πάντα, είναι από την Αλβανία και είναι ο καλύτερος άνθρωπος του κόσμου που ξέρω. Εγώ αυτό θα πω. Αφήστε τις βλακίες και από πού είναι και από πού είναι. Ξέρω εγώ κάτι καλά φιντάνια Έλληνες, έλα να τους πω. Άντε τώρα μην τα ανοίξω το στόμα μου πάλι σήμερα. Όχι, δεν μπορώ να κάνω. Δεν θέλω να μπω στη διαδικασία, ρε φίλε. Έχω δει τώρα όμως να βασανίζουν αμαία, έχω δει να κάνουν τέτοια πράγματα, εντάξει. Και έχω, μην αγχωρίζει, έχω απευθυνθεί εκεί που πρέπει να απευθυνθώ. Αλλά μην νομίζετε ότι γίνεται και πολλά. Και αφήνω αυτό εδώ. Υπαρξιακό μεγάλο είναι ότι έφτασε 44 και άντρα πιάνω και καπνός γίνεται. Κάτι μου θυμίζει αυτό. Λέει μπαλάφαλη το στείλω αυτό το μήνυμα. Καλέ, πρώτο Θεός, να ανοίξει ο καιρός, θα σας φτιάξω ωραία πασχαλινά κουλουράκια. Να δείτε τι ωραία. Τα μελομακάρονα θα τα φτιάξουμε στο επόμενο επεισόδιο, καλή νοικοκυρά, για να είναι και φρέσκα κοντά στα Χριστούγεννα. Και πλαθώ μπιφτεκάκια με τα δυο χεράκια. Δημήτρα, γιατί είσαι τόσο γλυκούλα? Γιατί η ζωή είναι ωραία. Γι' αυτό. Πώς να σου πω κάτι. Και ας πηγαίνει και με άλλους. Παλιόλα καλό. Δεν έχω ακούσει ποτέ κάποιον να λέει κακή κουβέντα για σένα. Ποτέ. Θα σου πω, δεν έχω πει κακιά κουβέντα για άνθρωπο, ούτε γενικά ρωτάω. Το τελευταίο διάστημα που κάνω παρέα μαζί σας, με έχω πιάσει ότι έχω μπει στη διαδικασία, με σένα και με σένα, να κάνω κάποιες συζητήσεις, οι οποίες δεν είναι του επίπεδου μου και δεν είναι της ιδιοσυγκρασίας μου. Δεν. Θες να τα αναλύσουμε τώρα εδώ? Εγώ δεν θα ήθελα. Τι συζητήσεις Να σας φέρω σε τέτοια δύσκολη θέση. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ω, μια χαρά είμαστε, ναι. Δεν σου μιλάω τώρα, άσε με. Με έχετε φορκίσει σήμερα. Με έχετε φορκίσει σήμερα. Εμείς Ναι. πάντα συζητάγαμε με τον Νίκο, δεν ξέρω γιατί ξανήγεσαι που είναι καινούριο και δεν ξέρεις αν τον εμπιστεύεσαι ακόμα. Ω! Τι σου είπε! Όταν χρειαζόταν ήμουν εδώ όμως. Ω! Τι σου είπε! Αλλά για δουλειά είχες έρθει. Αν είχες φύγει θα έχεις απολυθεί. Δηλαδή γίνεται να κάνουν μπιφτέκια πεντανόστιμα σε τέτοιο τοξικό περιβάλλον. Πες μου, καλή μου νοικοκυρά. Γίναμε χειρότερα και από πρωινάδικο εδώ μέσα. Έλα, συμμαζευτείτε γιατί εγώ κόβω κόλλους. Να επισημάνουμε ότι αγαπιόμαστε και τα λέμε για πλάκα. Ναι, ναι, ναι. Το βλέπω, ρε. Με τα νύχια, με τα δόντια. Ρε, έχεις κλείσει τα παιδιά απ' έξω. Τράβα, άνοιξέ τους. Μάζεψέ τις μέσα τότε τις γυρίστρες. Λοιπόν. Καταλήτησες. Έλα εδώ μου λοιπόν που κάθεσαι κάτω στο χώμα, Πώς τη λέει την κόρη μου έτσι, ρε, πάει καλά. Λοιπόν, και αυτός ο κοιμάς που περίσσεψε. Φτιάχνω αυτά για να τα βάλω στην κατάψυξη. Εδώ το μπιφτεκάκι και πάω από πάνω και του βάζω αυτό. Προθερμαίνουμε το φούρνο μας στους 170 βαθμούς καλά γερά-γερά. Το βάζουμε μέσα. Μου βάζεις ένα timer στο μισάωρο να το τσεκάρεις. Ανάλογα τι μέγεθος θα τα έχεις κάνει. Αν τα έχεις κάνει γύρω στα 150 γραμμάρια το ένα, θέλει περίπου στα 50 λεπτά. Ή μπορεί να θέλει και μισή ώρα, ξαναλέω. Θα το δούμε τώρα και θα σου πω στο τέλος. Στον αέρα ψήνουμε μέχρι να γίνει. Ας αυτά. Εδώ γραφή. Γράφω ρε! Μα πες ναι ρε! Λοιπόν, το βρήκαμε στο Fipster. Το... Έτσι και δεν λυπόμουν το φαΐ, δεν το έκανα κατάπλασμα τώρα να το ξέρεις. Χλάτς. Κάνεις έτσι εδώ πέρα τώρα, κόβεις αυτές τις λωρίδες, παίρνεις μπιφτεκάκι, τον κιμά που σου έχει περισσέψει. Εγώ σου λέω πάντα παίρνω πολύ παραπάνω κιμά, και αφού το κάνω μια και καλή το μείγμα και τα βάζω παραπάνω και τα βάζω τα υπόλοιπα στην κατάψυξη. Τάκ, μπιφτεκάκι ένα. Το κλείνεις, έτοιμο. Και πάμε ακόμα ένα, τελευταίο. Κοίτα η σπάτουλα τι δουλειά κάνει, δεν αφήνει τίποτα. Το καθαρίζει, το γλύφει. Να πάρετε μια τέτοια σπατουλή, σας έχω ξαναπεί. Άμα βρω εγώ πουθενά, θα σας δώσω και κωδικό και τα πάντα. Zero waste. Δες το, δεν αφήσαμε τίποτα μες στον κάδο μας. Γυρνάς κουρασμένη από τη δουλειά, δεν έχεις προλάβει, δεν αυτό. Τα έχεις φτιάξει τύπου το Σαββατοκύριακο που μπορεί να είσαι χαλαρή ή κάποια άλλη μέρα. Τα βγάζεις από την κατάψυξη, τα βάζεις σε ένα air fryer, τα βάζεις στο φούρνο. Τσακ, τσακ. Έχεις έτοιμο φαγητό σε 20 λεπτάκια. Βασικά είναι τα μπιφτέκια, δεν θέλουν πολλή ώρα. Αυτό το 50 λεπτά που διάβασα δεν ξέρω γιατί το διάβασα. Μισά ώρα βαριά. Μόλις τα βγάλω θα με χρονομετρήσω και θα σας πω ακριβώς το χρόνο. That's it. Και πάμε για τον πουρέ καρότο.
Θα μου πάρεις 8 με 10 καροτάκια, ανάλογα το μέγεθός τους πώς είναι. Χυμό από 2 πορτοκάλια και ξύσμα από αυτά τα 2 πορτοκάλια. Θα πάμε μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Μία σκελίδα σκόρδου έτσι μπόλικη μπαμπάτσικη. Βάλε 3-4-5 κλωναράκια δεντρολίβανο. Του δίνει, δώσ' το δεντρολίβανο, το θέλεις. Τα βάζεις, οπότε αυτά κατσαρόλα. Κουρκουμά θέλεις επίσης. Πάμε να καθαρίσουμε τα καρότα μας. Τελεθεάτριά μου, έλα, ρίξτε την στον αέρα. Α, σε αυτό το σημείο να πω. Στο επόμενο επεισόδιο θα φτιάξουμε μέλιο μακάρονα και θα σου έχω εδώ πέρα μία σειρά full της Naughty Dogs που μου την έστειλε η Κικάρα. Ούτε αυτή μας πληρώνει, αλλά η Κικάρα είναι ψυχάρα, οπότε ναι. Και σου ετοιμάζω δώρα full. Μπες στο Instagram, βάλε εδώ το Instagram να μπουν τα κορίτσια για να μου δώσουν τα τηλέφωνά τους, να τις πάρω τηλέφωνο, να τους στείλω δώρα. Είδες που με έκραζες για τα δώρα, τώρα δίνουμε δώρα. Θα δώσουμε μέχρι και αυτοκίνητο. Λοιπόν, κόβεις τα καροτάκια έτσι και τα ρίχνεις μέσα στην κατσαρόλα. Ούτε φράγκο δεν πλήρωσες για αυτά τα δώρα. Είπα εγώ τι πλήρωσα! Ή ότι με πλήρωσαν! Μας τα έκανε δώρο η Κική για τα κορίτσια μας. Δεν τη ζήτησα εγώ για τα κορίτσια με τις νοικοκυρές μου και μου λέει ότι γουστάρεις αυτό. Καλά, το Naughty Dogs είναι ασύλληπτα, φανταστική ποιότητα, έτσι. Βέβαια για το Naughty Dogs λέγεται, από εκεί πληρώνεται, κατάλαβες. Τι εγώ πληρώνω από την κουμπάρα μου ποτέ! Θα πεις με τι άλλο με κάψει. Μην πεις τίποτα για τη σάγκα, θα γκρεμιστεί κανένας φούρνος. Ναι. Εγώ! Για τη σάγκα μου, διάθλαση μεγαλύτερη από το διαμάντι. DTK Jewelry είναι διάθλαση μεγαλύτερη από το διαμάντι μου, οι Σαϊνίτες. Ναι, DTK Jewelry. Κορυδεύεις. Όχι, είναι δύσκολο να το πεις. DTK Jewelry. Εντάξει, πίτσκα. Κάτι παραπάνω από φίλο. Σε μένα μου αρέσει, αλλά αυτός δεν ξέρω. Και επίσης άλλη μια τηλεθεάτρια λέει: είναι ένα παιδί στη δουλειά που. Συγγνώμη, γιατί μπερδεύεις δύο τηλεθεάτριες? Γιατί έχουν το ίδιο πρόβλημα. Η άλλη λέει. Ο ίδιος. Όχι. Αλλά η άλλη τηλεθεάτρια λέει ότι είναι στη δουλειά, δίνει παραπάνω πληροφορίες. Είμαστε πολύ καλοί φίλοι, αλλά μερικές φορές. Στα φιλικά παίρνουν τα καλύτερα γκολ. Άκουσε με, αν είναι χαλβάς και δεν μπορεί να ρίξει τα μάτια του, πήγαινε και ρίξει του τα κατευθείαν. Τώρα τι να σου πω. Αλλά ρε φίλε, εμείς οι γυναίκες, εγώ δεν ξέρω, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, ρε φίλε. Γουστάρω να έρθει να είναι εκεί που ένα αρσενικό ρε μαλακά. Αν δεν είναι, τι να τον κάνεις, μανούλα μου. Τσάμπα χώρα σου πιάνει στο σπίτι. Παρακάτω. Νιώθω ότι κανείς δεν χαίρεται με τη χαρά μου πέρα από τον σύντροφό μου που είναι μέσα σε όλα. Πρόσεξε, μήπως έχει κάνει ο σύντροφος να το πιστεύεις αυτό. Ότι κανείς δεν χαίρεται για σένα και ότι είναι μόνο αυτός εκεί. Πρόσεξε το. Και ότι κανένας δεν σε θέλει, δεν σε βλέπει κανένας σοβαρά, δεν σε εκτιμάνε. Και ότι μόνο αυτός το κάνει. Πρόσεξε, μην έχεις πέσει σε αυτή την παγίδα, γιατί εγώ έχω πέσει στο παρελθόν. Και νόμιζα πραγματικά ότι πιο κάτω και από την ανακύκλωση με φάγαν τα σκουλίκια. Πώς θα ανέβει η επιχείρησή μου, τα έχεις καταφέρει τόσο καλά, θέλω τη βοήθειά σου. Θέλει να είσαι από πάνω, θέλει επιμονή, δεν τα καταφέρα από τη μια μέρα στην άλλη. Και εγώ για να καταφέρω να φτάσω τη σάγκα μου στο επίπεδο που είναι σήμερα, πέρασαν 3,5 χρόνια. Δεν τα έκανα από τη μια μέρα στην άλλη. Ξεκινάς και χτίζεις. Απλά πρέπει να είσαι εκεί. Και όχι στην πρώτη δυσκολία να μου τα παρατήσει, να βαρεθείς και να ράξεις. Να πονάς και να συνεχίζεις. Έτσι θα τα καταφέρεις. Και να έχεις φυσικά και καλούς και σωστούς συνεργάτες, έτσι. Δεν βλέπεις εγώ εδώ. Τι προκοπή κάνω με την Παλάφα και τον Νίκο. Έχουμε γίνει εδώ πιο μέγα, πιο αντένα, πιο αλφα. Έχουμε περάσει το BBC εδώ αυτό το κανάλι. Γεια σου Δήμητρα, που είσαι υπέροχη. Γεια σου, ευχαριστώ. Εγώ μένω στο Λονδίνο. Όλες εδώ κοντά είναι. Τι άλλο γίνεται, πολύ από το εξωτερικό έχω. Είναι global το κοινό. Είμαι international. I know. Thank you, dears. I can't wait to see you. Μένω στο Λονδίνο πάρα πολλά χρόνια και είμαι ερωτευμένη με έναν άντρα εδώ και 5 χρόνια. Δεν είπαμε ποτέ ότι έχουμε σχέση. Και τι 5 χρόνια τι κάνουνε, παίζουν σκουμπάρες? Μην ακούω τρελά! 5 χρόνια λέει και δεν έχουν σχέση! Περνούσαμε πάρα πολλές ώρες μαζί. Μέρες κοιμόμουν στο σπίτι του, πάρα πολλές νύχτες. Όλα ήταν υπέροχα, αλλά τώρα πια λέει ότι δεν θέλει καμία σχέση μαζί μου. Γιατί μωρέ, τι του κάνες? Όμως συνεχίζει να θέλει να έχουμε ερωτική σχέση. Όχι, φιλενάδα, του τα έχεις δώσει όλα στο πιάτο προφανώς. Καλά, τα τούιτα έχω πάρει στο κρανίο σήμερα μαζί σου. Να πάθεις και σοκ παραπάνω. Γιατί έχει κι άλλο! Τεράστιο είναι. Για continue. Θέλει να συνεχίζω να τον αγαπάω, θέλει να συνεχίσω να τον φροντίζω, θέλει να του δίνω όλα αυτά που του δίνω τόσα χρόνια και συνέχεια μου λέει ότι αυτός έχει πρόβλημα. Με μισθό ή αμυστή? Δεν μπορεί να σταματήσει να κοιμάται με άλλες γυναίκες, αλλά δεν θέλει να με χάσει. Όξο! Όξο, πας καλά! Πας καλά, κοπέλα μου! Σου λέει έχει πει τόσα πράγματα, έχει κάνει τόσα πράγματα. Πηγαίνει και ποιος ξέρει τι αρρώστιας έχει σύρει πάνω στο αυτό του εδώ πέρα. Έχει γίνει σαμανιτάρι, σαν κάμπος έχει γίνει αυτό εδώ πέρα με τρούφα. Τι βρίσκουν τα σκυλιά, αυτή είναι κιόλας. Είσαι με τα καλά σου. Δηλαδή σου είχε πει όλα αυτά και βάζεις τον εαυτό σου τόσο χαμηλά κάτω να μην σε βλέπεις καν. Να εξαφανίζεις την ίδια στην προσωπικότητα, να καταπατάς κάθε ίχνος αξιοπρέπειά σου. Να συνεχίσω. Τι έχει κι άλλο? Αχ, θα πάω φεύγω σήμερα. Έχει πρόβλημα, δεν μπορεί να σταματήσει να κοιμάται και με άλλες γυναίκες. Αλλά δεν θέλει να με χάσει. Γιατί όταν κάνει σεξ μαζί. Όταν κάνει σεξ μαζί μου νιώθει αγάπη. Σκατά νιώθει! Τη σιγουριά να με χάσει! Ζω! Ξύπνα! Ανοίξ τα μάτια
σου! Μαλάκα, πω, θα πάθω πράγμα. Βρε κεράτα, πες μου το όνομά του και τη διεύθυνσή του που μένει. Πες μου, λέγε. Ενώ με τις άλλες δεν νιώθει αγάπη. Εγώ πονάω, είμαι μπερδεμένη και δεν ξέρω τι να κάνω. Τις ίδιες παπάριες που λες, τις άλλες τις λέει και σε σένα. Τον αγαπώ πολύ. Είναι δυνατόν να είσαι τόσο ευκολόπιστη, τόσο τουρμπιγιόν, δεν γίνεται ρε μαλάκα να είσαστε εσείς. Εμένα χρειάζεστε, εδώ θα κάθεστε να με βλέπετε και θα σας τα λέω και θα μ' ακούτε. Μην αλλάξεις, μην κλείνεις και μην χαμηλώνεις την ένταση. Άκου, γιατί έχω γίνει τρελή και πώς θα κάνω τον μπουρεκαρότο. Είναι δυνατόν και κάθεται και παρακαλάει. Αργαλιό! Αργαλιό να παναγαμηθεί. Είναι δυνατόν. Γράψτε μου από κάτω για αυτή την κοπέλα. Έχω γίνει έξαλλη αυτή τη στιγμή, έτσι. Δεν μπορεί να μειώνει τόσο πολύ τον εαυτό της, να καταστρέφει τη ζωή της, να χάνει κάθε μέρα τη ζωή της που δεν γυρνάει πίσω για έναν άνθρωπο που την εξευτιλίζει. Υποτιμάτε την ίδια σας την νοημοσύνη. Μην επιτρέπετε σε κανέναν, είτε αυτός λέγεται γκόμενος, φίλος, γονιός ή οποιοδήποτε, μην επιτρέπετε σε κανέναν να σας καταστρέφει τη ζωή. Νιώσε καλή μου νοικοκυράκια Αθωάμανα. Νιώσε λίγο, σε παρακαλώ. Φεύγα! Όξο! Next! Ώρες με πιάνει μια τρέλα. Εμένα να δεις τι με πιάνει. Δεν ξέρω αν και τον φανταζεί. Δεν ξέρω αν το έχετε νιώσει ποτέ, φιλενάδες. Θέλω να τον σκοτώνω με πολύ πάθος. Δεν ξέρω αν μπορώ να το διαχειριστώ όλο. Ναι, σε νιώθω κι εγώ εκεί να του πίνεις το αίμα με το καλαμάτι. Γιατί είναι δικό σου, είναι αρρώστια, είναι τρέλα και το γουστάρεις. Αυτό ναι, το καταλαβαίνω. Καθαρίσαμε τα καρότα μας λοιπόν, καλή μου νοικοκυρά. Τα έχουμε βάλει εδώ πέρα μέσα στον κάδο, μαζί με τα δεντρολίβανα. Σε λίγο θα γεμίσουμε με νεράκι και θα βάλουμε ελαιόλαδο φυσικά. Θα βάλω τη μια σκελίδα σκόρδο, αυτή είναι εδώ και κόβω την άλλη μισή. Θα τη βάλω μέσα εδώ να λιώσει με αυτά. Θα δεις τι κάνουμε τώρα. Θα σου πω, κάτσα πετάξω αυτά εδώ πέρα. Νίκο, γαμώ τα καλώδια που μου έχεις βάλει. Πώς θα ανοίξω τον κάδο? Τι νομίζεις ότι είμαι? Χταπόδι, σηκώνω. Αντί να πάει να ανοίξει τον κάδο, πάει και τη γράφει. Σηκώνω την μπαλαντέζα. Τον κάδο πώς θα τον ανοίξω? Αλλά είσαι σοβαρός. Έλα ρε μπαλα. Εντάξει, τα έχω κάνει μου. Και θα το μαζέψεις κιόλας πάλι. Μα είσαι. Άντε στα κομμάτια! Μάζεψε τα καρότα και εσύ χαμένοι! Χαμένοι! Όλοι χαμένοι είστε εδώ μέσα! Ορίστε! Να! Πάρ' τα καρότα! Πάρ' τα καρότα! Φύγε από εδώ να μην σε βλέπω! Όχι την πρώτη! Θα με φανεί κότες! Θα με φανεί κότες οι κότες! Πω! Σκούπα έχουμε! Όχι ρε γαμώτο! Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Λοιπόν, βλέπεις τι ξεκίνησες, Νίκο? Εγώ το ξεκίνησα. Ποιος το ξεκίνησε? Ποιος το ξεκίνησε? Γιατί στάζει οροφή? Ποιος ξεκίνησε? Έχεις τα φρύδια. Έχεις ίσκα. Μαλάκα στα μούτρα βρήκες να μου τα ρίξεις. Γιατί στα μούτρα? Πιο χαμηλά δεν είχε. Άκου καλύτερα που δεν θα στα μελομακάρονα αυτή εδώ. Θα γινόταν το σπίτι μαλάκα οικόπεδο. Μισό λεπτό. Τι να κάνω τώρα? Δεν ξέρω τι να κάνω. Πιστεύω να έχεις κι άλλη βρώμη αν χρειαστούμε. Ναι, έχω. Μαλάκα, πέταξε τη βρώμη. Η κοπέλα δεν κάνει γιατί. Η κοπέλα κοίτα το τι έκανε. Με έκανε χριστουγεννιάτικο δέντρο. Αχ, Κυριακή μου, θα σκάσω. Και όλα αυτά για την καμπαλαντέζα σου. Τα καρότα πατάς ρε μαλάκα. Στα φρύδια. Όχι ρε ηλίθεια, στα μούτρα μου τα ρίξες. Πώς έχω γίνει έτσι? Έλα ρε μαλάκα. Δεν θα φάει για τιμωρία. Τι? Πώς είσαι έτσι? Αλήθεια, πώς είσαι έτσι? Λες και μέσα σε Έχεις βουνό. το προηγούμενο επεισόδιο, είσαι φτιαγμένη, στολισμένη, με το πετινάκι και τώρα είσαι, λες και έχεις από την κοδομή κατευθείαν. Ρε φίλε, αφού. Πού είχαμε μείνει? Πού είσαι, νοικοκυρά? Άκου, που γραφείς. Ωραία, αφού μας βλέπεις, άκου τι θα κάνεις. Θα βάλεις τα καρότα, το δεντρολίβανο και αυτή τη σκελίδα το σκορδάκι, αυτό εδώ το υπόλοιπο σκορδάκι, θα το αφήσεις εκτός. Θα σου το δείξω, το κάνουμε μετά. Και του βάζεις νεράκι εδώ μέσα, λίγο νερό, να τα καλύψεις. 2 εκατοστά, να είναι σκεπασμένα καλά, ωραία. Πάμε, το βάζουμε στο μάτι. Βάζουμε τα μπιφτέκια τώρα στη μεσαία σχαρίτσα και σταυρώνουμε. Άσε τα με μισή ώρα με 50 που σου έλεγα πριν τα τρελά μου. Έχω πάθει error. Βάζω στα 19 λεπτά να τα τσεκάρουμε. Ωραία. 19 minutes. Και τώρα, επειδή δεν έχω εδώ πέρα μαζί μου αυτό που στείλω τα πορτοκάλια και τα λεμόνια, θα το στύψουμε λίγο πιο παραδοσιακά. Θα το στύψουμε έτσι, να βγάλουμε το χυμό. Το ξύσμα δεν βγάλαμε. Με έχεις τρελάνει! Με έχεις κάνει τρελή! Πώς θα βγάλω ξύσμα τώρα από εκεί? Θα το ξύσεις μωρέ, από το τέτοιο. Ναι, θα το ξύνω. Αυτό θα κάνω. Θέλουμε ξύσμα, είπαμε.
Που αν μου αφήνανε μυαλό αυτοί εδώ πέρα, δεν θα είχα κόψει το πορτοκάλι. Πρώτα θα το είχα αξίσει. Καλή μου νοικοκυρά. Θα πω κάτι. Τι θες? Όλο καλή νοικοκυρά λες. Καλή νοικοκυρά δεν λες. Γιατί μπορεί να σε βλέπουν και Αχ, το σχολιάσανε και σε ένα Ναι, επεισόδιο. αυτό δεν μου αρέσει αυτό ο φιλετικός διαχωρισμός. Καλά είναι νοικοκυρά να λέμε. Ναι, μην με κοιτάς. Θα μπορώ να το γράψω από κάτω. Σε ενόχλησε εσένα τώρα αυτό, Ναι, απευθύνεσαι μόνο στο γενική κοινό. Όχι στο αντρικό πληθυσμό. Με τα αγόρια συνεννοούμαστε, με τα μάτια δεν χρειάζεται παραπάνω. Πώς σε τάποσα έτσι. Πώς δεν είχα και καμιά χωριάτικη να με κάνει που θέλω. Δεν έγινε την άλλη φορά. Αν θες να φας τζατζίκι, το τζατζίκι το έχω ξανακάνει. Έχω ρίξει άνθρωπο τζατζίκι. Και πλάκα, σουρωμένη ήμουνα. Ναι, κόφτα το σουρωμένη. Δεν είχαμε παρελθόν εμείς. Γεννηθήκαμε από ένα λάχανο. Βγήκαμε από ένα μοναστήρι. Με το σεις και με το σας και μιλάω γαλλικά και πιάνω. Άστα κομμάτια, μην πει το ένα, μην το άλλο. Μαλάκα, έτσι και δούλευε αυτή στο Σουρού. Δεν θα υπήρχε ελληνική τηλεόραση σήμερα, να το ξέρεις. Τι σου λέω εγώ. Να πας να κάνεις παρέα με αυτόν τον κύριο που λέει, που τραγουδάει τραπ στη Βουλή. Πώς τον λένε? Λόβου. Με αυτόν τον κύριο. Είναι χειρότερη από μένα, Παναγιά μου. Παίρνουμε το χυμό του πορτοκαλιού και το ρίχνουμε μέσα στην κατσαρόλα με τα καρότα. Και πάμε για βράσιμο. Ταπ. Τα μπιφτεκάκια μας γίνονται και αυτά. Δόξα τω Θεώ. Πάμε να μαζέψουμε λίγο το χάνι της γραφιάς. Τι να μαζέψεις από εδώ? Ψιλοκόβω σκορδάκι που θα το χρησιμοποιήσουμε τώρα σε μία άλλη κατσαρολίτσα. Θα το σοτάρουμε μαζί με τον κουρκουμά και τα καρότα μας. Το ξύσμα το κρατάμε στην άκρη και θα το βάλουμε στο τελείωμα. Βγάλω και στραγγίξω εδώ τα καρότα. Πετάμε το δεντρολίβανο εκτός. Κρατάμε μέρος από το ζωμό του, γι' αυτό το στραγγίζουμε μέσα σε μια άλλη κατσαρολίτσα ή σε ένα μπολάκι, ρε παιδί μου. Τα κρατάω. Βάζω στην άλλη κατσαρόλα λίγο ελαιόλαδο. Βάζω το σκόρδο και τον κουρκουμά και τα καρότα. Σοτάρω. Μετά αφαιρώ, τα βάζω όλα μέσα στο μπλέντερ μου ή αυτός ο μήλος που ξέρεις κάνεις, ρε παιδί μου. Πώς είναι στα ελληνικά? Βελουτέ σούπα και το κάνεις με αυτό και βλέπεις ανάλογα εκεί πόσο σφιχτός ή υδαρής. Άμα είναι υδαρής, τον κρατάς λίγο ακόμα στη φωτιά για να σου μαζέψει τα υγρά. Αλλιώς προσθέτεις από το ζωμό που έχεις κρατήσει. Συγγνώμη, τρως το πίτουρο. Τι είσαι κότα, είσαι κορίτσι μου? Μα να τρώει το πίτουρο, ρε φίλε, είναι κότα. Φύγε από εδώ. Για όνομα του Θεού και της Πανάγιας, έχεις τρελαθεί, παιδί μου. Τι ζωή άνθρωπος είσαι, τι είναι αυτά που κάνεις? Φύγαινε, φουφούνι, φύγε. Μύρισε. Αχ! Ωραία μυρωδιά. Πω το δεντρολίβανο, φίλε, κάνει. Πορτοκάλι, δεντρολίβανο, καρότο. Βάλ του μπόλικο δεντρολίβανο, μην το φοβάσαι. Και άρα τρως το μαϊντανό, τρως τα καρότα, τρως το πίτουρο, κοπέλα μου. Ψοφάει ποζάρις, μαμάκα. Νι. Είναι όλη η γειτονιά. Ο πουρές. Μαλάκα, όλη η γειτονιά βυθίστηκε στο σκοτάδι. Εσύ βρήκες να τραβήξεις τα μπιφτέκια έχουμε στο φούρνο! Με παίρνουν από την αστυνομία! Έχει βυθιστεί όλη η γειτονιά στο σκοτάδι. Αλλά γιατί άλλο θα ζήσουμε σε αυτά τα γυρίσματα? Τι θα κάνουμε με το φαγητό, παιδιά, μην γελάτε. Η άλλη της νοιάζει το φαγητό. Έχει πλήρη σκότωση στο σπίτι. Χαίστηκα, ρε φίλε, το φαγητό. Αυτά βράζουν ακόμα, εντάξει, άστα δω. Τι θα κάνουμε, παιδιά? Τι σταματάει για τόσο γερμός. Πάρτε το 112. Offline όλα, παιδιά. Έχει πέσει όλη η γειτονιά. Έχουμε βρει. Πάρτε το 112. Πες ότι έχουμε τα μπιφτέκια στο φούρνο. Εσύ να τις πούμε. Αγάπη μου. Τι μου να με βρεις κι εσύ, αγάπη μου. Σκάσε ρε κι άλλα κι εσύ. Μαλάκες, τι θα κάνουμε με τα μπιφτέκια? Να ανάψω φωτιά. Να τα ψήσουμε στο τζάκι. Ωραία, τα βγάζω και τα βάζουμε στο τζάκι. Ωραία, ρε φίλε, κρίμα είναι. Τι να γίνει τώρα? Και το πουρέ, πώς θα το κάνω πουρέ, ρε φίλε, με τα χέρια? Survivor περνάω, ρε μάλλον. Σε παρακαλώ, σφαίρε μας το φως, σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Μην με βάζεις να ανάβω κάρβουνα τέτοια ώρα. Έχω ταξίδι μπροστά μου. Έλα! Έλα! Ναι, μπιφτέκια, μπιφτέκια! Πω, φίλε, έλα και συνεχίζει και βράζει το καρότο, ναι! Φίλε, δεν γίνεται αυτό το επεισόδιο να έχουν συμβεί όλα όμως, έτσι. Αλήθεια τώρα. Όχι τίποτα άλλο. Πώς τα βλέπα μετά κάνω μπάνιο που θα φύγω ταξίδι? Με το πίτουρο στο κεφάλι θα φύγω για ταξίδι. Ρίξεις τι νόμιζα, ότι φταίμε εμείς. Εγώ πιστεύω ότι αυτό. Ότι τα έχουμε την κάρη όλα εδώ μέσα και ότι κατάλαβες. Ωραία, θα τα αφήσουμε, βάζω στα 7 λεπτά. Τα είχαμε 27, περίπου μισή ώρα, καλή μου νοικοκυρά, να ξέρεις, θέλουν τα μπιφτεκάκια. Εδώ θα τα ζήσεις όλα μαζί μου. Φίλε, εντωμεταξύ έχω λυσάξει από την πείνα. Μα πραγματικά, δηλαδή και να μην έχουμε, και να είμαστε φαγωμένοι, τόση ώρα που κάνουμε, πεινάμε. Νομίζω τα καρότα μας είναι έτοιμα, κάτσε να το τσεκάρω. Α, θέλει κι άλλο. Γράφεις για δεν γράφεις που δεν με αφήνεις να τα βγάλω και θα μου στεγνώσουνε? Με κοροϊδεύεις. Μπράβο, ρε μαλάκα. Δηλαδή, στόμα δεν έχεις να το πεις. Έτοιμα τα μπιφτεκάκια μας.
Πόλωνα σου! Πω! Ωραία, τι έχω πράγμα που σαλεύει και το μουστερί γυρεύει. Καίγομαι! Γαμώ τα ταψιά μου μέσα. Λοιπόν, πρέπει να δοκιμάσω μπιφτέκι, να δω αν είναι εντάξει. Πάλι κλέβεις! Κάτσε σου βάλε λεμόνι. Γεια. Κάτσε να δοκιμάσω κι εγώ. Πολύ λεμόνι, δεν θέλω τόσο. Μυρίζει τέλεια. Τα πιο νόστιμα μπιφτέκια που θα έχεις φάει ποτέ στη ζωή σου, τα πιο υγιεινά. Δεν καταλαβαίνεις, μα το Χριστό και την Παναγία, πόσο νόστιμα είναι. Είναι αλλού. Ούτε έξω σε καλό εστιατόριο δεν το τρως αυτό εδώ το μπιφτέκι. Έλα, μπαλάφα. Θα ανοίξει το στόμα σου, μωρή. Άνοιξε το. Άνοιξε το. Για να μου γκρίζει αυτή. Τέλειο, Φίλε, νιώθεις τη ρίγανη. Δεν χρειάζεται άλλο αλάτι. Για μένα. Είναι έντονα. Το καρύκευμα, το καρότο, το κρεμμύδι του. Λοιπόν, πάμε τώρα και για τον μπουρέ μας να τα σερβίρουμε όλα ωραία και καλά και όπως πρέπει. Στο καλό. Κάικα. Παίρνουμε τώρα τα καρότα μας, τα δεντρολίβανά μας και να πάμε να τα σουρώσουμε. Αυτό εδώ το ζουμί να το πιείς είναι φάρμακο, να ξέρεις. Αφαιρούμε το δεντρολίβανο. 2-3 φιλαράκια μπορείς να τα αφήσεις εδώ και να τα λιώσεις. Αλλά όχι πολύ για να μην σου βγει πολύ έντονο, γιατί έχει ήδη και το ζωμό. Τα βάλω τώρα μέσα στο μπλέντερ μου. Τα καρότα. Καρότα. Το σκορδάκι μας. Ας το φίλε, αυτός ο πουρές λογικά πρέπει να είναι αλλού. Κρατάμε το ζωμό μας εδώ. Σε ένα ποτ. Βάζουμε ελαιόλαδο. Τακ. Βάζουμε τώρα το σκορδάκι. Α, όχι, αφού τα καρότα δεν έπρεπε να είναι εκεί. Πρέπει να τσιγαριστούν πρώτα. Συγγνώμη, λάθος μου. Βάζουμε το σκορδάκι μέσα. Βάζουμε τα καρότα μέσα και το άλλο σκορδάκι. Να τσιγαριστούν όλα μαζί. Μπράβο. Ρίχνω κουρκουμά, πόσο που το έχω σημειώσει. Μισό κουταλάκι του γλυκού λέει. Ας του βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Ένα κουταλάκι. Κοφτό, ρε παιδί μου, κατάλαβες. Καλό κάνει. Βάλει λίγο. Παίρνουμε ξύλινη κουτάλα, καλή μου νοικοκυρά. Μια ξύλινη κουταλίτσα. Το ρίχνουμε ξανά στη φωτιά. Πάμε ωραία. Τα σοτάρουμε και μετά τα επιστρέφουμε στο μπλέντερ ή με ένα μήλο μέσα στην ίδια την κατσαρόλα. Προσοχή, γιατί γδέρνει. Καλύτερα να τα κάνετε σε ένα μπολάκι γυάλινο, μαντεμένιο, ασημένιο, χρυσό. Περίσσεψε λίγο κοτόπουλο. Μα το Θεό, αλήθεια σας ορκίζομαι, είναι πεντανόστιμα. Είναι τα πιο νόστιμα μπιφτέκια και πιο υγιεινά που θα έχεις φάει ποτέ στη ζωή σου. Αλήθεια παίζετε, δεν είναι νόστιμα αυτά που φτιάχνουν. Τα λες έτσι, γιατί και στο βασάλο βλέπω που σου δίνει να φας λάσπη εκεί πέρα και να του λες τι τέλειο. Γι' αυτό που κάνει είναι ωραία. Γιατί αφαιρεί πολλά πράγματα από τη συνταγή που δίνουν γεύση, όπως τα λιπαρά. Τα λιπαρά σε μια. Γιατί εδώ πέρα τι λιπαρά έχουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα τσιγαρίζουμε το σκορδάκι που ψιλοκόψαμε, τα καρότα, τον κουρκουμά και το άλλο το σκόρδο που το είχαμε βάλει στο βράσιμο. Εδώ, τσιγάρισμα, ωραίο. Το περνάς μια βόλτα. Φαντάζεσαι μια μέρα να καταφέρουμε να μαγειρέψουμε με τους 3 αγαπημένους μου από το Masterchef. Να σας πω, θέλετε να πάμε σε μια audition του Masterchef. Να πάμε, να τους δείξουμε κάτι, να μαγειρέψουμε. Αλλά να ζητήσουμε να το συμπεριλάβουμε στο επεισόδιό μας στο YouTube. Λοιπόν, αφαιρούμε από τη φωτιά. Ωραία. Και τώρα τα βάζουμε μέσα στον κάδο μας. Η μπαλαντέζα τι κάνει εδώ πάνω, να μην γίνω τρελή. Τι να σου πω, αγόρι μου. Ποιος δουλεύει εδώ πραγματικά. Είναι για κορυδαλό, τρίτη πτέρυγα. Αλλά είναι έτοιμο δηλαδή, μου λες η φάση μας. Ναι, έτοιμοι είμαστε. Οκ. Σηκώθηκε με το που άκουει φαγητό, σηκώνεται. Βάζω λίγο αλατάκι εδώ μέσα. Όποιος θέλει παραπάνω να βάλει στο πιάτο του. Βάζω πιπεράκι, μαύρο πιπεράκι. Βάζω πολύ λίγο από το ζωμό εδώ. Θα το βλέπουμε και στην πορεία ανάλογα πώς είναι. Να μην γίνει δαρής, είπαμε, γιατί αλλιώς μετά πρέπει να το ξαναπετρεστρέφουμε στη φωτιά. Ελαιόλαδο. Να ρίξω λίγο ένα τσίκι εδώ, αν και έχουμε πάρει και από την κατσαρόλα. Μια κοταλιά της σούπας θέλει ουσιαστικά. Θα ρίξω πολύ λίγο μαγιονέζα μέσα. Τη σούπας μου λέει κουταλιές, αλλά εγώ θα βάλω light. Μια κουταλιά της σούπας και νομίζω είναι υπέρ αρκετό. Και πάμε. Θέλει λίγο ζουμάκι, το βλέπεις. Μπράβο, τώρα γίνεται σωστά. Παιδιά, δεν θα το πιστεύετε. Δεν θα το πιστεύετε. Το ξύσμα ξέχασα. Το ξύσμα του πορτοκαλιού. Τι έφτιαξα πάλι ο άνθρωπος! Μπορείς και εσύ, καλή μου νοικοκύρα, να το κάνεις αυτό. Και εσύ, καλή μου νοικοκύρη. Μπράβο. Λοιπόν, η υφή είναι εκπληκτική. Δηλαδή, κάτσε να στο δείξω σε ένα πιατάκι. Πάμε να κάνουμε σερβίρισμα. Έχεις μπαλίτσα. Τι έχω, τι! Έλα ρε Νίκο! Λοιπόν, και τώρα πάμε να πάρουμε ένα τέτοιο κουτάλι, να κάνουμε ένα κενελάκι. Στη μούρη. Της σου. Εσύ δεν θα φας που κοροϊδεύεις. Γατάκια.
Και λεμονάκι και δεν θες τίποτα άλλο. Είναι έτοιμο. Δεν μπορώ να κάνω κλείσιμο με τέτοια κουζίνα. Δεν είναι το στυλ μου. Δεν είναι το δικό μου. Έλα, παστικοδόρα μάζεψε. Αυτό εδώ το ζουμί μην το πετάξεις, να το πιείς. Αλήθεια σου μιλάω. Είναι detox φινάκι. Το δεντρολίβανο κάνει πολύ καλό στα μαλλιά, να ξέρεις. Οπότε, καρότο βοηθάει στη μελανίνη του σώματός μας και το δεντρολίβανο βοηθάει στις ρίζες των μαλλιών μας. Δεν το πετάμε, το κάνουμε σφινάκι. Είναι πεντανόστιμο. Αυτό το σερβίρεις τώρα. Με ένα τσάι το οποίο είναι σκόρδο, καρότο και δεντρολίβανο. Αυτό εδώ το τσάι είναι εκπληκτικό. Έλα. Δεν υπάρχει αυτό εδώ. Δεν είναι νόστιμο. Ναι, ρε, εντάξει. Είναι πολύ έχει νόστιμο. όλα τα τέτοια μέσα. Για την μπαλάφα έχει ένα ποτηράκι ή θα το πιω κιόλας. Είναι τέλειο. Και δεν έχει βάλει το λάδι τίποτα μέσα εκεί. Είναι ο ζωμός από τα καρότα, το δεντρολίβανο και το σκόρδο. Detox. Ωραία, έλα, αυτό εδώ πέρα. Ας το δώσουμε στην αρκούδα να φύγει. Καταλαβαίνεις λίγο σήμερα είχαμε διακοπές, είχαμε κάλαντα, είχαμε τους λύκους, τα είχαμε όλα. Τα φώτα, αυτό είναι έτσι ωραίο σε ωραίο. Πώς είμαστε έτσι, ρε φίλε. Είναι ωραία φάση. Ρε. Μπιφτεκάκι, λεμονάκι, πουρεδάκι. Να φέρω να δοκιμάσουμε λίγο. Τώρα που έριξα το ξύσμα, το πορτοκάλι μέσα, δες τι δρομερός είναι. Δεν το πιστεύω ότι το έχω βγάλει εγώ αυτό το πράγμα. Αυτό δεν μπορεί να το κάνω πρώτη φορά. Πολύ ωραίο σουρπρές, όντως. Νιώθω πολύ έντονα το πορτοκάλι. Όπλη στέκει. Μπράβο. Είναι εκπληκτικό, ναι, πάρε. Μου κάνει αυτή την παπάρα τώρα εδώ. Πω. Καλά, τώρα πως είμαι πρέπει να με βγάζετε στον κήπο με το λάστιχο να με πλύνετε. Φίλοι νοικοκυρά και Αθώαμαν, έπρεπε να έχω βάλει ποδιά σήμερα. Ένα πολύ σημαντικό τέτοιο. Εντάξει, παίξαμε λίγο παραπάνω στην κουζίνα. Γενικά να το ευχαριστιάσετε, τα σπίτια σας να τα ευχαριστιάσετε, να τα λερώνετε. Θα τα καθαρίσουμε μετά, δεν πειράζει, όλα καλά. Και ειδικά, άμα έχετε παιδάκια, τους αρέσουν αυτά τα παιχνίδια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μας παρακολουθήσετε για ακόμη μια φορά. Αν σας αρέσει, όχι βασικά δεν έχει να σας αρέσει, εδώ θα είσαι να με βλέπεις. Γιατί τέτοια που είσαι, εμένα αξίζεις. Εμένα χρειάζεσαι. Ντίμη Λούλου, μια νοικοκυρά σε απόγνωση. Άντε για να το κάνεις και πες μου από κάτω. Ένα πανεύκολο, έτσι. 5 πράγματα τα ρίχνεις μέσα. Πολύ οικονομικό, πολύ υγιεινό, πολύ θρεπτικό. Σας λατρεύω, κορίτσια μου και αγόρια μου. Γεια!